ως άνθρωποι θεωμένοι. أن نرتفع نحن أيضا إلى حضن الآب كبشر متألهين. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, όπως θα ενθυμίστε, όταν ανεστήθηκε εκ νεκρών, ولهذا حينما قام من بين الأموات كما تذكرون είπε στους μαθητάς του που τους εδίτησε να πάει ηχθείως οκτού μέρους και από μελισσίου Κυρίου, قال لتلاميذه حينما طلب منهم أن يأكلوا من السمك ότι δεν είμαι πνεύμα όπως νομίζετε ότι είμαι, قال لهم أنا لست روحا كما تظنون αλλά είμαι τέλειος Θεός και τέλειος أنا άνθρωπος, إنسان كامل وإله كامل διότι έχω και σώμα, θεωμένο βέβαια, لدي جسد متألف που όμως έχει τη δυνατότητα σε μια άλλη πλέον υλική διάσταση να περνάει μέσα από τις πόρτες και μέσα από وهذا الجسد المتألف يستطيع أن يمر في الأبواب الأخرى. Αυτή λοιπόν είναι η αλήθεια της Εκκλησίας του Χριστού, هذه هي حقيقة كنيسة المسيح الأرثوذكسية την οποία επεκύρωσαν οι άλλοι και τις 7 Οικουμενικές Σύνοδοι, التي كرستها وقررتها المجامع المسيحية السبعة. γιατί αν δεν πιστέψουμε αυτό, إذا لم نؤمن بذلك τότε πώς μπορούμε να ισχυριστούμε ότι επάνω στο σταυρό του Γολγοθά ποιος πέθανε? إذا لم نكن نؤمن بهذه المبادئ فمن هو الذي مات على الصليب؟ Ο αιώνιος Θεός δεν πεθαίνει ποτέ. الله الأبدي لا يموت أبدا. Και ασφαλώς ενώπιον του πατρός του Ουρανής ποιος ανελήφθη? مين الذي صعد إلى السماء؟ Ο αιώνιος Θεός ήταν εκεί όπως λέει το πρώτερο, κάποτε. الله دائما في السماء كيف يصعد الله؟ Ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός είναι εκείνος ο οποίος πέθανε στο σταυρό και ανελήφθη στην ουρανή. حتى هو أن الإنسان اللي يسوع المسيح إله والإنسان معه هو الذي مات على الصليب هو الذي صعد إلى السماء. Και αν αντιληφθούμε αυτή την αλήθεια, τότε ο άνθρωπος είναι αμέτωχος να γίνει Θεός κατά χάρη إذا انبغى هذه الحقيقة يصير من المستحيل أن يصير الإنسان إلها بالنعمة και να απολαύσει του θείου άνθρωπος για τον Θεό. وأن يتمتع بالرؤية السماوية والفضل الإلهي منه. Ο αρχαίγραφος Όφης, ο πονηρός διάβολος, إن الشيطان المكار أبو كل الشرور μετά τους διωγμούς της πίστεως επί 3 ολοκλήρους αιώνες, بعد تعرض الكنيسة لمدة 3 قرون الأولى εφέρνουν τις αιρέσεις جاء بالهرطقات που είχαν για αυτές σκοπό να ακυρώσουν την πίστη την αληθινή. وهذا الهرطقات كان من أشهر الهرطقات Για να μην σωθεί ο άνθρωπος και να μην τρωθεί. هرطقة دم الإيمان لكي لا يخلص الإنسان. Και στην αρχή υπεκίνησε τον αιρεσιάρχη Άριο, ο οποίος, όπως γνωρίζετε, κήρυξε ότι ο Χριστός είναι μόνον άνθρωπος και όχι Θεός. وحكموا على أريوس الذي قال أن المسيح إنسان فقط وليس إله. Και προσέξτε αυτή την αίρεση και την καποδοξία και την πλάνη, وأن هذه البدعة والهرطقة την ενέπνευσε ο διάβολος με τα ταύτα εις τον λεγόμενο προφήτη Μωάμεθ του Ισλάμ, وقد أعطى أريوس هذه الهرطقة لمحمد نبي الإسلام ο οποίος επανέλαβε ακριβώς τα ίδια والذي كرر نفس كلام أريوس τον 7ο αιώνα في القرن السابع الميلادي και τον 19ο αιώνα, το 1872, وفي القرن التاسع عشر سنة 1800 ακριβώς την ίδια καποδοξία και την ίδια αίρεση نفس الهرطقة والبدعة ενέπνευσε στον περίφημο πάστορα Ράσελ, قررها القس راسل ο οποίος ίδρυσε την περίφημη σκοπιά του πύργου, μάρτυρας του Ιακωβά. بدعة شهود يهوه. Έτσι λοιπόν πίσω από αυτές τις 3 ίδιες εκφράσεις του αυτού ψεύδους وراء كل هذه الأكاذيب και Θεός μας και Σωτήρας μας Ιησούς Χριστός να οδηγεί την πορεία της ζωής σας. وأن يقود خطواتكم ربنا ولا نخلصنا شهداء.